Για 18 ολόκληρα χρόνια. Η ζωή ενός από τα πιο γνωστά πρόσωπα στην ανθρώπινη ιστορία. Απλά εξαφανίζεται. Δεν υπάρχει καταγραφή. Δεν υπάρχει αφήγηση. Δεν υπάρχει καμία σαφής εξήγηση. Ο Ιησούς εμφανίζεται ως παιδί και μετά σιωπή. Η τελευταία φορά που ακούμε κάτι για εκείνον είναι όταν είναι περίπου 12 ετών, βρίσκεται στο ναό, συζητά με διδασκάλους, εντυπωσιάζει με τη σοφία του και μετά επιστρέφει με την οικογένειά του. Και τότε τίποτα. Μέχρι που ξαφνικά, γύρω στα 30 του, εμφανίζεται ξανά αυτή τη φορά ως δάσκαλος, ξεκινώντας τη δημόσια δράση του. Το ερώτημα είναι απλό, αλλά ταυτόχρονα συγκλονιστικό. Τι συνέβη σε αυτά τα 18 χρόνια, πού βρισκόταν, τι έκανε και γιατί δεν υπάρχει σχεδόν καμία πληροφορία. Κάποιοι λένε ότι έζησε μία απλή, ήσυχη ζωή. Άλλοι όμως πιστεύουν κάτι πολύ πιο μυστηριώδες, ότι ταξίδεψε μακριά, ότι έμαθε μυστικές διδασκαλίες, ίσως ακόμα και ότι βρέθηκε σε μέρη που κανείς δεν θα περίμενε. Είναι αυτές οι θεωρίες αληθινές. Οι απλά μύθοι που δημιουργήθηκαν αργότερα. Σε αυτή τη σειρά θα εξερευνήσουμε όλα τα πιθανά σενάρια, από την πιο απλή εξήγηση, μέχρι τις πιο αμφιλεγόμενες θεωρίες. Και στο τέλος, θα δούμε τι πραγματικά λένε η ιστορία και οι πηγές. Αυτό είναι το πρώτο μέρος μιας ιστορίας που για αιώνες παραμένει άλυτο μυστήριο. Τα χαμένα χρόνια του Ιησού ξεκινούν εδώ. Αν θέλουμε να καταλάβουμε το μυστήριο, πρέπει πρώτα να δούμε τι λένε οι ίδιες οι πηγές. Οι βασικές πληροφορίες για τη ζωή του Ιησού προέρχονται από τα Ευαγγέλια. Και εδώ αρχίζει κάτι περίεργο. Υπάρχουν 4 Ευαγγέλια, αλλά κανένα δεν μας δίνει μια πλήρη βιογραφία. Αντίθετα, επικεντρώνονται κυρίως σε ένα πολύ συγκεκριμένο κομμάτι της ζωής του, τα τελευταία του χρόνια. Ας δούμε όμως τι αναφέρεται πριν από αυτό. Η γέννηση, τα πρώτα χρόνια. Και μετά ένα μοναδικό περιστατικό. Ο Ιησούς, περίπου 12 ετών, βρίσκεται στο ναό της Ιερουσαλήμ. Δεν είναι απλά εκεί. Συζητά με δασκάλους του νόμου. Κάνει ερωτήσεις. Δίνει απαντήσεις. Και όλοι όσοι τον ακούν εντυπωσιάζονται. Για ένα παιδί, η εικόνα είναι ασυνήθιστη. Σοφία. Κατανόηση. Βάθος. Και μετά. Η αφήγηση σταματά. Δεν υπάρχει συνέχεια. Δεν υπάρχει εφηβεία. Δεν υπάρχει νεότητα. Δεν υπάρχει καμία περιγραφή για το πώς έγινε αυτός που έγινε. Το μόνο που αναφέρεται σύντομα είναι ότι επέστρεψε στη Ναζαρέτ και ότι μεγάλωνε. Αυτό είναι όλο. Σκέψου το. Για έναν άνθρωπο που επηρέασε ολόκληρη την ιστορία της ανθρωπότητας, έχουμε σχεδόν μηδενικές πληροφορίες για τα περισσότερα χρόνια της ζωής του. Γιατί? Μήπως αυτά τα χρόνια θεωρήθηκαν ασήμαντα ή μήπως απλά δεν καταγράφηκαν ποτέ ή υπάρχει κάτι που χάθηκε στην πορεία του χρόνου? Σε αυτό το σημείο ξεκινούν οι θεωρίες και κάποιες από αυτές είναι πολύ πιο παράξενες από όσο φαντάζεσαι. Η πιο απλή εξήγηση είναι συνήθως και η πιο πιθανή. Και στην περίπτωση του Ιησού, αυτή η εξήγηση λέει κάτι πολύ διαφορετικό από τις θεωρίες. Ότι δεν υπήρχε κανένα μυστήριο, ότι δεν υπήρχαν ταξίδια, ούτε μυστικές διδασκαλίες, ούτε χαμένες γνώσεις, αλλά μια απλή καθημερινή ζωή. Σύμφωνα με αυτή την άποψη, ο Ιησούς πέρασε αυτά τα χρόνια στη Ναζαρέτ. Ένα μικρό, ήσυχο χωριό της εποχής. Εκεί μεγάλωσε, εκεί δούλεψε, εκεί έζησε, όπως όλοι οι υπόλοιποι. Η παράδοση λέει ότι ακολούθησε το επάγγελμα του Ιωσήφ Τέκτονας. Όχι απαραίτητα μόνο ξυλουργός, αλλά τεχνίτης. Ένας άνθρωπος που δούλευε με τα χέρια του. Καθημερινή εργασία, απλή ζωή, χωρίς κάτι που να ξεχωρίζει εξωτερικά. Και ίσως αυτό είναι που κάνει αυτή την εκδοχή τόσο δύσκολη να αποδεχτεί κανείς. Γιατί περιμένουμε κάτι περισσότερο. Περιμένουμε μια προετοιμασία. Κάτι εντυπωσιακό. Κάτι που να εξηγεί αυτό που θα ακολουθήσει. Αλλά τι θα γινόταν αν δεν υπήρχε τίποτα από αυτά? Αν αυτά τα χρόνια ήταν σιωπηλά, όχι επειδή κρύβουν μυστικά, αλλά επειδή ήταν απλά φυσιολογικά. Αν η μεταμόρφωση δεν έγινε μέσα από ταξίδια, αλλά μέσα από χρόνο, από σκέψη, από εμπειρία, από μια εσωτερική διαδικασία που δεν καταγράφηκε ποτέ. Αυτή είναι η εκδοχή που δέχονται οι περισσότεροι ιστορικοί. Όμως για πολλούς δεν είναι αρκετή. Και κάπου εδώ ξεκινούν οι άλλες θεωρίες. Πιο τολμηρές, πιο μυστηριώδεις και σίγουρα πιο αμφιλεγόμενες. Και αν ο Ιησούς δεν έμεινε ποτέ στη Ναζαρέτ, αν αυτά τα χαμένα χρόνια δεν ήταν καθόλου ήσυχα,
υπάρχει μια θεωρία που λέει κάτι εντελώς διαφορετικό. Ότι ο Ιησούς ταξίδεψε χιλιάδες χιλιόμετρα μακριά, μέχρι την Ινδία. Σύμφωνα με αυτή την ιδέα, στα χρόνια που δεν καταγράφονται, έφυγε από τη Μέση Ανατολή και βρέθηκε στην Ανατολή. Εκεί λέγεται ότι ήρθε σε επαφή με βουδιστές και Ινδουιστές δασκάλους, ότι μελέτησε ιερές διδασκαλίες, ότι έμαθε νέες φιλοσοφίες, ότι απέκτησε μια διαφορετική πνευματική γνώση και χρόνια αργότερα επέστρεψε, όχι πια ως ένας απλός άνθρωπος από τη Ναζαρέτ, αλλά ως δάσκαλος. Η θεωρία αυτή έγινε γνωστή τον 19ο αιώνα. Ένας ταξιδιώτης ισχυρίστηκε ότι ανακάλυψε αρχαία χειρόγραφα σε μοναστήρι στο Θιβέτ. Σε αυτά τα κείμενα υποτίθεται ότι υπήρχε αναφορά σε έναν άνθρωπο που έμοιαζε πολύ με τον Ιησού και που είχε ζήσει εκεί για χρόνια. Η ιστορία ακούγεται εντυπωσιακή και για πολλούς είναι συναρπαστική. Εξηγεί διαφορές, δημιουργεί συνδέσεις και δίνει μια πιο παγκόσμια εικόνα. Αλλά υπάρχει ένα σοβαρό πρόβλημα. Δεν υπάρχουν αποδείξεις. Κανένα άλλο χειρόγραφο δεν επιβεβαιώνει την ιστορία. Κανένας ιστορικός της εποχής δεν αναφέρει κάτι τέτοιο. Και οι ίδιοι οι ισχυρισμοί έχουν αμφισβητηθεί έντονα. Για τους περισσότερους μελετητές, αυτή η θεωρία δεν θεωρείται ιστορία, αλλά μύθος. Και όμως παρά την έλλειψη αποδείξεων, συνεχίζει να επιβιώνει. Γιατί? Ίσως επειδή προσφέρει κάτι που η απλή εξήγηση δεν μπορεί, μυστήριο. Υπάρχει όμως και μια άλλη θεωρία. Λιγότερο εντυπωσιακή από την Ινδία, αλλά πολύ πιο κοντά στην πραγματικότητα. Κάποιοι πιστεύουν ότι ο Ιησούς είχε σχέση με μια αρχαία Ιουδαϊκή ομάδα του Εσαΐ. Οι Εσαί ζούσαν απομονωμένοι, ακολουθούσαν αυστηρή πειθαρχία, έδιναν έμφαση στην πνευματικότητα, την αγνότητα και την κοινότητα, και σε κάποια σημεία οι διδασκαλίες τους μοιάζουν με αυτά που δίδαξε αργότερα ο Ιησούς. Αγάπη, ταπεινότητα, εσωτερική καθαρότητα. Θα μπορούσε λοιπόν να είχε περάσει χρόνο μαζί τους. Ίσως. Αλλά και εδώ δεν υπάρχει καμία άμεση απόδειξη, μόνο ομοιότητες και ερωτήματα. Υπάρχουν όμως και κείμενα που δεν μπήκαν ποτέ στην Αγία Γραφή, ονομάζονται απόκρυφα Ευαγγέλια. Ένα από τα πιο γνωστά είναι το παιδικό Ευαγγέλιο του Θωμά. Και εδώ η εικόνα αλλάζει εντελώς. Περιγράφουν έναν Ιησού παιδί που κάνει θαύματα, όχι όπως αυτά που γνωρίζουμε, αλλά πιο παράξενα, πιο απρόβλεπτα, ιστορίες που δεν θυμίζουν την εικόνα που έχουμε σήμερα. Γιατί όμως αυτά τα κείμενα δεν συμπεριλήφθηκαν. Οι περισσότεροι μελετητές πιστεύουν ότι γράφτηκαν πολύ αργότερα και ότι περιέχουν στοιχεία φαντασίας ή υπερβολής. Δεν θεωρούνται αξιόπιστες ιστορικές πηγές, αλλά δείχνουν κάτι σημαντικό. Ότι το κενό στη ζωή του Ιησού έκανε τους ανθρώπους να δημιουργήσουν ιστορίες για να το γεμίσουν. Τελικά τι ισχύει πραγματικά? Η αλήθεια είναι πιο απλή από όσο θα περίμενε κανείς, δεν γνωρίζουμε. Δεν υπάρχουν αποδείξεις για μεγάλα ταξίδια. Δεν υπάρχουν ιστορικά στοιχεία για μυστικές διδασκαλίες. Δεν υπάρχει τίποτα που να επιβεβαιώνει τις πιο εντυπωσιακές θεωρίες. Και όμως η απουσία αυτών των πληροφοριών είναι που δημιούργησε το μυστήριο. Ίσως ο Ιησούς έζησε μια απλή ζωή. Ίσως όχι. Ίσως αυτά τα χρόνια δεν καταγράφηκαν ποτέ. Ή ίσως χάθηκαν στον χρόνο. Αλλά υπάρχει και μια άλλη σκέψη. Μήπως αυτά τα χαμένα χρόνια δεν είναι τόσο σημαντικά όσο νομίζουμε? Μήπως αυτό που πραγματικά έχει σημασία είναι αυτά που δίδαξε όταν εμφανίστηκε? Γιατί τελικά δεν είναι το που ήταν, αλλά το τι άφησε πίσω του. Και ίσως το μεγαλύτερο μυστήριο δεν είναι τα χρόνια που λείπουν, αλλά το πώς ένας άνθρωπος κατάφερε να αλλάξει τον κόσμο.